Παλιά στα σχολεία τα παιδιά τα ονόμαζαν βατραχάκια και με αυτά ενοχλούσαν το δάσκαλο στην τάξη. Γιατί έκανε θόρυβο. Μετά αλλάξανε σχήματα και χρησιμοποιούνται στην εκπαίδευση σκύλων. Η Εύη Παπαδοπούλου ξέρει πολύ καλά να χρησιμοποιεί το κλίκερ, δεν το λένε πια βατραχάκι, εκπαίδευση με βατραχάκι, εκπαίδευση με κλίκερ και θα μας πει πώς το χρησιμοποιούμε και γιατί. Γύρω στο 1940, κάτι μαθητές του Σκίνερ, κάνοντας πρακτική στη θεωρία της συντελεστικής μάθησης και στη θετική ενίσχυση, άρχισαν να χρησιμοποιούν σφυρίχτρες σε δελφίνια. Γιατί τα θαλάσσια θηλαστικά δεν μπορείς ούτε να τα τιμωρήσεις ούτε να τα πιάσεις. Έτσι χρησιμοποιούσαν σφυρίχτρα και για αμοιβή το ψάρι. Η Κάρεν Πράιερ γύρω στο 1960 ασχολήθηκε με αυτό και είδε τι εφαρμογή θα μπορεί να έχει και στα κατοικίδια. Και έτσι το 1987 ξεκίνησε να κάνει σεμινάρια σε εκπαιδευτές σκύλων, μόνο που αντί για σφυρίχτρα άρχισε να χρησιμοποιεί το βατραχάκι που σήμερα πήρε τη σημερινή του μορφή. Μπράβο! Ποιος είναι ο ρόλος του κλίκερ στην εκπαίδευση? Το κλίκερ είναι πολύ σημαντικό για την εκπαίδευση, γιατί αυτό που κάνει είναι ότι γεφυρώνει το χάσμα από τη συμπεριφορά που θέλουμε μέχρι την επιβράβευση. Είναι σαν να κρατάμε μια φωτογραφική μηχανή και με το κλικ να σημαδεύουμε τη στιγμή ακριβώς που θέλουμε. Αυτό που θέλουμε να κάνει το σκυλί είναι μια θετική σύνδεση με τον ήχο του κλικ. Έτσι αναγνωρίζει ότι όταν κάνουμε κλικ, η συμπεριφορά που έκανε θα αμοιφθεί. Επιβράβευση μπορεί να είναι φαΐ, ένα μυζεδάκι, χάδι, έπαινο στο παιχνίδι που του αρέσει πιο πολύ. Κάτι που ο σκύλος να θέλει να δουλέψει γι' αυτό. Έτσι το σκυλί αποκτάει αυτοπεποίθηση και θεωρεί την εκπαίδευση ένα ωραίο παιχνίδι. Περιμένουμε το σκυλί να κάνει τη συμπεριφορά που θέλουμε και ακριβώς εκείνη τη στιγμή κάνουμε κλικ. Και πολύ σύντομα το επιβραβεύουμε, με οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή περιμένουμε το σκύλο όλη τη μέρα, μπας και κάνει αυτό που θέλουμε και με το κλικ στο χέρι είμαστε έτοιμοι ή του το δείχνουμε με κάποιο άλλο τρόπο? Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και αυτό, γιατί αυτός είναι ένας βασικός τρόπος να εκπαιδεύσουμε με κλίκερ. Αλλά μπορούμε κιόλας να προσελκύσουμε το σκυλί στο να κάνει τη συμπεριφορά που θέλουμε. Αν ας πούμε θέλουμε το σκυλί να κάτσει, να σηκώσουμε ένα μεζεδάκι πάνω από τη μύτη του ώστε να κάτσει και εκείνη ακριβώς τη στιγμή να κάνουμε κλικ. Λογικό. Και ταιριάζει σε όλους τους ιδιοκτήτες. Μπορεί οποιοδήποτε από εμάς να χρησιμοποιήσει κλίκερ στην εκπαίδευση? Χρειάζεται πολύ καλός συγχρονισμός. Γιατί αλλιώς θα μπερδευτεί το σκυλί. Ή μπορεί να ενισχύσουμε μια συμπεριφορά που συμβαίνει λίγο πιο πριν ή λίγο πιο μετά και όχι ακριβώς αυτή που θέλουμε. Πρέπει λοιπόν να είμαστε συνεπείς στα κριτήριά μας και να έχουμε δυνατό συγχρονισμό. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε το κλίκερ, ακόμα και μικρά παιδιά, γιατί είναι μια εκπαίδευση που δεν απαιτεί μυϊκή δύναμη. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε άμα έχουμε ακόμα και ένα μικρό κουτάβι ή και ένα σκύλο μεγάλης ηλικίας. Ένα σκύλο που ήδη έχει εκπαιδευτεί με άλλες μεθόδους, μπορεί να μάθει νέες συμπεριφορές. Μικρά σκυλιά, μεγάλα σκυλιά. Και συγχωρεί και λάθη. Και στο σκύλο και στον ιδιοκτήτη. Αυτός ο τρόπος. Κλικ-κλικόλπα, σκυλοκόλπα.